Το τριήμερο 24, 25 και 26 Σεπτεμβρίου βρεθήκαμε στη Θεσσαλονίκη, όπου μαζί με πολλούς ακόμη ερασιτέχνες ψαράδες είχαμε την ευκαιρία να παρακολουθήσουμε το σεμινάριο Jigging που είχε διοργανώσει η εταιρεία Τάκης Καλαϊτζής και να διδαχθούμε από τον πλέον αρμόδιο, τον Σάντρο Ονόφαρο, στη δεύτερη ψαρευτική του συνάντηση με τους φίλους της συγκεκριμένης τεχνικής στη χώρα μας. Το πρόγραμμα που είχε ανακοινωθεί και γνωστοποιηθεί στους συμμετέχοντες τηρήθηκε κατά γράμμα, ξεκινώντας από την Παρασκευή στο κατάστημα του Τάκη Καλαϊτζή, όπου ο Σάντρο υποδεχόταν τον κόσμο με τη γνωστή καλή του διάθεση. Από νωρίς το μεσημέρι της επόμενης, ο κόσμος άρχισε να συγκεντρώνεται στο κατάστημα του Τάκη Καλαϊτζή, από όπου θα επιβιβαζόταν στο λεωφορείο που είχε μισθώσει ο διοργανωτής με προορισμό το Πόρτο Κουφό Χαλκιδικής. Μετά από μια διαδρομή που κράτησε περίπου 3 ώρες, φτάσαμε στο Πόρτο Κουφό, όπου κατευθυνθήκαμε στο ομώνυμο ξενοδοχείο. Μετά την τακτοποίησή μας στα δωμάτια, συγκεντρωθήκαμε όλοι σε ταβέρνα της περιοχής, όπου στη διάρκεια του δείπνου μοιράστηκαν λαχνοί σε όλους και η κλήρωση που ακολούθησε ανέδειξε τους τυχερούς που κέρδισαν κάποια από τα δώρα προσφορά των χορηγών εταιριών που αντιπροσωπεύονται από τον Τάκη Καλαϊτζή. Στις 7 το πρωί, όλοι βρισκόμασταν στο μικρό λιμανάκι του Πόρτο Κουφό, όπου επιβαστήκαμε σε ένα μεγάλο καΐκι. 2 ακόμη μικρότερα σκάφη θα μας συνόδευαν ως σκάφη ασφαλείας. Ο Σάντρο παρουσίασε με κάθε λεπτομέρεια τις κινήσεις των τεχνικών, τη σωστή χρήση των καλαμιών και των μηχανισμών και έδωσε απαντήσεις σε κάθε απορία, εξηγώντας αναλυτικά στον καθένα ξεχωριστά οτιδήποτε χρειαζόταν, διορθώνοντας συγχρόνως ενδεχόμενα λάθη.
ψάρια που πιάστηκαν δεν ήταν πολλά. Στο πλαίσιο όμως του σεμιναρίου ήταν αρκετά ώστε να δουν οι συμμετέχοντες την αποτελεσματικότητα των τεχνικών και τι ακριβώς έπρεπε να κάνουν όταν έπιαναν κάποιο ψάρι.